Παρασκευή απόγευμα στις 6. Η TV Μακεδονία σας μεταφέρει στον παλμό του Μουντιάλ. Στη Σέντρα, ο Γιώργος Βένης και ο άσος του ΠΑΟΚ Κώστας Οικονομίδης παρουσιάζουν και σχολιάζουν όλα όσα αφορούν το 15ο Παγκόσμιο Κύπελο, αλλά και την ιστορία όλων των προηγουμένων. Ελάτε στη Σέντρα. Με την TV Μακεδονία κάθε Παρασκευή απόγευμα στις 6. Επιστρέψουμε λοιπόν και πάλι στην εκπομπή μας, κυρίες και κύριοι. Ήδη στην ανάγνωση των εφημερίδων, στην παρουσίαση των πρωτοσέλιδων καλύτερα, είδαμε μια είδηση η οποία μας προκάλεσε. Κρατούμε λοιπόν το ενδιαφέρον μας εκείνη την είδηση, η οποία ήταν πρωτοσέλιδη στην απογευματινή και μιλούσε για μια απορρίτικη μάνα, η οποία έχει 9 παιδιά, έχει και ένα 10ο στην κοιλιά της. Και αυτή η μάνα υπέστη για μια ακόμη φορά αυτό που λέγεται κοινωνικός διαστηρμός, όταν αυτός έρχεται από μια κοινωνική παροχή. Και μιλούμε βεβαίως για την κυρία Αρχοντία Τατσιούλη, η οποία μας το κατήγγειλε αυτό στο κανάλι μας, στην εκπομπή μας, ότι πήγε χθες συγκεκριμένα να πάρει τα περίφημα αυτά εισιτήρια της εργατικής εστίας για να μπορέσει να κάνει φθηνότερες διακοπές. Και παρόλα αυτά, αυτό που εισέπραξε ήταν η αδιαφορία και η προσπάθεια να την απομακρύνουν. Δεν της δώσαν λοιπόν αυτό το εισιτήριο που θα μπορούσε με αυτό να καλύψει τις διακοπές της, δηλαδή του εαυτού της, του ανδρός της, των 9 παιδιών και ακόμη του 10ου που έχει στην κοιλιά της. Σήμερα λοιπόν θέλουμε να μιλήσουμε για αυτό το θέμα με αφορμή το έτος 1994 που θέλουμε να το τιμήσουμε ως έτος οικογένειας. Πριν παρουσιάσω τους εκλεκτούς και τις εκλεκτές που είναι μαζί μου, να πάμε να συνομιλήσουμε με την Παθούσα. Πάμε λοιπόν να τη συναντήσουμε με τη Λίτσα Τότσκα.